Χοντρά, χοντρά. Κάτω στο άσπρο να είναι σε άκρη, αν μπορείς. Α, μπράβο. Λοιπόν, ο κόμπος που κάνω εγώ, το περνάω μία από μέσα και άλλη μία. Ουσιαστικά έχει περάσει μέσα από τον κρίκο 2 φορές το νήμα. Η πετονιά όμως, γιατί αυτό το κάνουμε με την πετονιά, είναι το τελείωμά μας πετονιάς. Εδώ την κρατάω ως έχει, διπλή, και παίρνω το παράμαλο από κάτω και το περνάω να αγκαλιάσει αυτά τα 2 στελέχη μέσα. 2. Μία και άλλη μία, 2. Και πνίγω. Και έρχεται και κάνει αυτό το πράγμα. Τελείωσε. Είναι πάνω. 2 φορές δεν είναι παραπάνω γιατί μετά το τσακίζεις. 2 φορές. Και σε πιο χοντρή πετονιά, πάλι 2 φορές θα κάνει. Πόσο πιο χοντρή? 50. Ναι, 2 φορές. 62. Κανονικά. Και μετά, αν θέλετε για ασφάλεια αφού τον έχετε τσιτώσει τερματίζοντας αυτό το παράμαλο, κάνετε μία τσακιστή και μία ανάποδη. Στα καϊβούρια ήταν. Και έχει τελειώσει. Για jigging και για άλλες τεχνικές που το κάνω μακρύ, απλά συνεχίζω στις τσακιστές και φτιάχνω αυτό, ονομάζεται chain knot. Το free slide είναι, τώρα έχει γίνει τρομερή μόδα στο εξωτερικό, η Ιαπωνία. Τρομερή. Όμως για να δουλέψει, όπως πολλά πράγματα, θέλει να. Αυτός ο πλάνος για να δουλέψει σωστά θέλει slow καλάμι. Άμα το βάλει σε jigging καλάμι δεν πρέπει να κάνει τίποτα. Έτσι μόνο και το free slide όταν ήρθε στην Ελλάδα και το πήρε ο κόσμος, δεν είχε καλάμια να το δουλέψει. Το βάζε πάνω στον εξοπλισμό jigging, σε slow καλάμια δεν δούλευε. Γιατί θέλει ακόμα πιο ψηλά εργαλεία. Πολύ πιο λεπτά. Γιατί βασικά το free slide ουσιαστικά στοχεύει σε μικρά ψάρια, δεν στοχεύει σε μεγάλα. Λοιπόν, μπορούμε να ανοίξουμε. Καμπουρά. Είναι, όχι. Εκεί την πατήσαν όλοι. Το δουλέψανε σαν καμπούρα. Και δεν είναι καμπούρα. Λοιπόν. Ουσιαστικά τα free slide. Αυτή η ψυχή λοιπόν πήγε και το βάλε αυτό πάνω σε πολύ χοντρό νήμα και χοντρό παράμαλο. Καταρχήν με το 50 παράμαλο που έβαλε, δεν υπήρχε καμία περίπτωση ποτέ ο κόμπος που γινόταν εδώ πέρα να μπορεί να περάσει από εδώ. Πώς δουλεύει το free slide και γιατί θα πιάσει φέτος πάρα πολύ καλά. Είναι αυτή εδώ η βλακιούλα. Αν τη δουλέψει με λάθος δεν κάνει τίποτα. Άντε να πάρεις κανένα ψάρι σαν καμπούρα, αλλά δεν δουλεύει. Σκοπός αυτού είναι να του βάλεις ένα παράμαλο 25, 28, τόσο λεπτό παράμαλο και να βάλεις P νήμα P1. Δηλαδή εξωπραγματικά πολύ λεπτό νήμα. Τι γίνεται, αν βάλεις λοιπόν αυτά τα εργαλεία που είπα σε αυτό το τζοπάνι να βάλει αυτά τα εργαλεία και να πάει και να μου πει τι θα γίνει, πήγε. Την επόμενη μέρα. Γελάς, γέλα. Το βάζεις λοιπόν με λεπτό εργαλείο, το πετάς στο νερό. Τι γίνεται. Το κατεβαίνει στον πάτο, που το νερό μπαίνει επάνω. Αυτό πάει στον πάτο. Στον πάτο του θάλασσα. Δεν μπερδεύσουν τους πάτους γιατί. Λοιπόν, καταρχήν κουστάρω που είστε έξω καρδιές και χαβαλεδιάριδες. Την ώρα λοιπόν που το πετάξεις μέσα στο νερό αυτό, φεύγει κάτω το μολύβι και επειδή είναι λεπτά τα εργαλεία και πολύ μικρή αντίσταση από το νήμα, μένει αυτό πίσω. Όχι πολύ, όχι τίποτα 30 μέτρα, μένει γύρω στις το πολύ 2 οριές, 3 μέτρα πίσω. Έρχεται αυτό το πράγμα, παγκροπουλάκια εδώ, τσαουσάκια, ιστορίες, γιατί πρέπει να δει ζωή κάτω, δεν μπορεί να το κουνάνε, σκάει αυτό κάτω. Μπαμ. Εκείνο βαρύδι, βαρύδι είναι αυτό. Έρχονται αυτά, έχουν δει τη φασαρέ, κοιτάνε και ξαφνικά αυτό κατεβαίνει πολύ πιο σιγά. Πάνε και το βουτάνε. Εσύ ουσιαστικά με τόσο λεπτά εργαλεία παρακολουθείς πάντα το νήμα. Εδώ το νήμα δεν χρειάζεται να είναι πολύ χρωμό, δεν σε νοιάζει. Εσύ κοιτάς το νήμα. Με το που πατώσεις λοιπόν, κοιτάς και ξαφνικά βλέπεις το νήμα και φεύγει. Τι έχει γίνει. Είναι και εδώ τόσο. Η νοοτροπία είναι ίδια. Πολύ λεπτά αγκιστράκια, οπότε με το παραμικρό που θα έρθει το ψάρι να δαγκώσει, ρουφάει ουσιαστικά. Τα αγκίστρα πήγαν μέσα στο στόμα με τη μία. Με το που δεις το νήμα λοιπόν να φεύγει, καρφώνεις, το πήρες το ψάρι. Αν δεν φάνε στο πέσιμο, έχει πέσει εδώ το free slide, αυτό κατεβαίνει. Ακουμπάει κάποια στιγμή κάτω. Εσύ με το που πατώσεις, γενικά μετράς 4 δευτερόλεπτα, όπως ο κρυφός σου λέει είναι σημαντικό το 4, και ξεκινάς και μαζεύεις σιγά σιγά.
Η φουντίτσα έρχεται. Αν δεν τη φάνε την ώρα που είναι χαμηλά και πλησιάζει το 4, δεν έχει αφήσει να ξαπλώσει κάτω. Απλά έχω το δολώνεις αυτό ή όχι? Θα σου πω. Πονηρούλη. Λοιπόν, άκου να δεις. Την ώρα που έρχεται, θα το φάνε συνήθως στην κίνηση πριν φτάσει στο μόλι. Αν δεν φάει και μέχρι εκεί πέρα, έρχεται αυτό, μπαίνει μέσα με τον πεδονιά που είναι απαραίτητο να είναι λεπτή και την οποία θα τη δέσουμε με αυτόν τον κόβο που σας έδειξα, γιατί δεν κάνει χοντρό προφίλ. Δηλαδή, εμείς όταν θα το δέσουμε αυτό, θα πρέπει να το τραβάμε και να μην νιώθουμε κανένα κλώτσιμα. Θα πρέπει να φεύγει ελεύθερα πίσω. Μόλις λοιπόν μπει στον πάτο, συγγνώμη, στην τρύπα. Άμα κάνεις κανέναν κόμπο μεγάλο, θα ανοίξουμε την τρύπα. Όχι. Και αρχίζεις και το μαζεύεις, πλέον έρχονται και το βαράνε στο σήκωμα την ώρα που ξεκολλάει από το βυθό. Όλο αυτό το εφέ με λίγα λόγια το γουστάρουν, τους αρέσει. Πρόσεξε όμως το ωραίο. Το σηκώνεις σε 5-10 μέτρα. Το σηκώνεις σε 5-10 μέτρα και το ξαναφήνεις. Και κάνεις συνέχεια, είναι τόσο απλό. Δεν κάνεις ούτε χτυπήματα, απλό μάζεμα. Τι γίνεται? Στοχεύει βασικά σε 3 ψάρια. 3 βασικά ψάρια. Μόνο 3 ψάρια. Όλα τα άλλα μετά είναι σύμπτωση ότι φάει. 3 ψάρια. Παγκρόπουλα, τσαουσόπουλα, σκαθάρια. Μόνο. Γι' αυτό έχει φτιαχτεί και τα πελεκάει. Θα δείτε τώρα, θα δείτε βίντεο που θα ανεβάζω. Αυτά τρώνε εμείς. Και εγώ αυτά τρώω, είναι τα πιο ωραία. Πρόσεξε λοιπόν τώρα. Τα φαγκρόπουλα βαράνε σχεδόν πάντα στο κατέβασμα. Τα σκαθάρια βαράνε και στο κατέβασμα και στο ανέβασμα. Τα παλιοτσάουσα, τα μπουρδέλα, μόνο στο ανέβασμα. Πες μου γιατί. Δεν είπα η μπουρδέλα. Γι' αυτό και εγώ. Καταλάβες. Τα λέω καλά. Λοιπόν, δεν τρώνε, πέσαμε σε μέρα. Η μαγιά είναι πάντως κατάκια να τα κάνετε να φάνε έτσι. Τώρα, αν δεν σας κάνω το χατήρι, πάρουμε μια ωραία σουπιά, ένα ωραίο καλαμάρι, να κάνουμε μια ωραία λωρίδα. Αυτό ήθελα να σου πω. Να σε ρωτήσω. Μήπως Θα σου πω, ναι, και αυτό σημαντικό. Και θα τη δολώσουμε στο μέσα αγκιστράκι. Όχι στο έξω, στο πίσω, στο μέσα. Και το δεύτερο αγκιστράκι ελεύθερο. Θα πάει το αγρόπουλο να πει. Πόσο δόλωμα? Λωριδίτσα. Εγώ βάζω τόση. Καμιά φορά μπορώ να του βάλω και μεγάλο πράγμα. Δεν έχει σημασία γιατί και τόσο να είναι. Όχι, ποια πλέψη. Χαμπάρι, τίποτα. Μασαβούκα. Απλά εγώ προτιμάω να δολώνω δόλωμα που έχω πιάσει εγώ. Καμιά φορά, άμα είναι τώρα στα ιχθυοπολία ψεκασμένα με βορικά οξέα και ζωές αγρίου, είναι λίγο δύσκολα. Ή πάω σε φιλοδιχτιάρι, σουπιά, καλαμάρι φράψα. Το δουλεύουν και τα 3 πολύ καλά. Δεν είναι απαραίτητο δηλαδή το ψάρεμα το ξεκινάμε πάντα χωρίς δόλωμα. Γιατί αν τα μάθεις στο δόλωμα, θα πονηρέψουνε, θα πάρεις 2-3 ψάρια και κόβουνε. Αν τα μάθεις να τα παίρνεις στο ψεύτικο, θα πάρεις όλη μέρα. Μόλις ζορίσουνε, τους βάζεις στο δόλωμα, τα πελεγάς. Λοιπόν, κακό με γιατί πιάνει μικρά ψάρια. Μπορεί να πιάσει και 200-300 ψάρια, το λέω να τα αφήνουμε. Ψάρια κατηγορίας όμως μισό με 1,5, τους αλλάζει τα πόδια και του γάλακτος. Αυτό είναι τα πιο ωραία. Γιατί το τσαούσιο τώρα το δεκάρι είναι για προσάναμα. Το μισό κιλό και το κιλό είναι λοκουμάκι. Ορίστε ποιο. Τα βάρη. Λοιπόν, εδώ ερχόμαστε. Αυτή η ψυχή λοιπόν που έφερε αυτά, τα έφερε στην αρχή 120 γραμμάρια, 180 γραμμάρια, να γουστάρουμε, σου λέει πράγμα, ψωμί. Τα 180 γραμμάρια και τα 160, παιδιά είναι για 200 μέτρα βάθος. Και του λέω, ψυχή, φέρε 50, φέρε 70, φέρε 90. Το 90 για μένα είναι το πιο πρακτικό, δουλεύει πολύ ωραία, ειδικά από 80 μέτρα μέχρι και 120 εμένα το 90 μου δουλεύει άψογα. Γενικά η ιδεολογία είναι όσο μικρότερο μπορούμε να δουλέψουμε, τόσο το καλύτερο. Αυτό. Αν έχει άπνοια και λαδίλα και αυτά, μπορείς να κατεβάσεις 50 στα 120 μέτρα. Και πες μου τι έγινε. Έφερε μετά και τα σωστά μεγέθη και αυτά. Εγώ κακομοίρης έχω πάρει μέχρι 2 κιλά τσαούσι. Δεν έχω πάρει μεγάλο ψάρι με αυτά. Αλλά έχω πάρει πολλά. Δηλαδή τώρα θα ανεβάζω βίντεο, θα καταλάβετε για πόσα έχω πάρει. Και το θέμα είναι ότι και εσύ, που είσαι τσοπάνης όπως λες, θα πας και θα πάρεις ψάρια. Δώσε μας τα στίγματα. Αυτό δηλαδή περίπου είναι σαν τη ζώα που είναι. Περίπου, απλά έχει κίνηση. Το παράμαλο, όπως με ρώτησε κάποιος, το παράμαλο πρέπει να είναι γύρω στο πολύ
μια μεσαιωριά, γύρω στα 2 μέτρα. Όχι παραπάνω. Δεν θέλει παραπάνω. 2, τους 2, όχι και 2,5 μέτρα νομίζω είναι πολύ. 2 μέτρα, δεν θέλει παραπάνω. 2 μέτρα παραπάνω. Πού το δένεις το Λοιπόν, πρόσεξε. Το παράπονο το δένεις εδώ, εδώ πίσω. Ούτε σε όλη την Όχι, το περνάς μέσα από την τρύπα και το δένεις κατευθείαν με τον κόπο που σας έδειξα πάνω στο κορδονάκι. Αυτό. Λοιπόν. Μολύβια και τέτοια δεν ρίχνουμε, έτσι. Όχι, και αυτό είναι, μόνο, τίποτα. Όμως, για να δουλέψεις, το πρόβλημα ποιο ήταν, ρε μαγκές, ότι για να δουλέψεις τόσο λεπτά εργαλεία δεν υπάρχει καλάμι. Δεν ήταν η ηλικία, αλλά δεν ήταν έτοιμη. Εγώ είχε τύχει και το είχα φέρει από πριν και το δούλευα. Συμπτωματικά γιατί μια εταιρεία μου το έστειλε και είχα μάθει, είχα πάρει τα χαπάρια μου. Οπότε έπρεπε να βρεθεί καλάμι για αυτή τη δουλειά. Πλέον, σε πόσο, σε κανένα μήνα θα υπάρχουν. Γιατί τα καλάμια για αυτή τη τεχνική συνήθως είναι ψηλά, παιδιά, είναι πολύ ψηλά. Σε κανένα μήνα θα υπάρχει ένα καλαμάκι πάρα πολύ αξιόπιστο, το οποίο δεν θα ξεπερνάει 140 ευρώ με Fuji και με όλα, το οποίο θα μπορεί πραγματικά να δουλέψει τόσο λεπτά τέτοια. Γιατί σκοπός ποιος είναι. Εγώ όταν πήγα να ξεκινήσω, αρχή, γιατί μου άρεσε αυτό το ψάρεμα, δεν είχα καλάμι για αυτή τη δουλειά και το δοκίμασα με spinning. Λέω μαλακό καλάμι θα δουλέψει. Υπάρχουν λοιπόν και εδώ κάποιες λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Με το καλάμι το spinning λοιπόν που ψάρεψα, το οποίο ήταν μαλακό και θεωρητικά θα έκανε, τι γίνεται. Την ώρα που το μαζεύεις, έρχεται το παλιό ψαρό και τραβάει ένα χτύπημα εδώ πέρα. Μόλις νιώσει κόντρα, γιατί το καλάμι το spinning ήταν νευρικό, δεν έπαιρνε άλλο χτύπημα, τελείωναν όλα. Χωρίς δόλωμα μιλάω, έτσι, γιατί η μαγιά είναι για το χωρίς δόλωμα. Όταν μου ήρθε πλέον καλάμι για αυτή την τεχνική, τι γίνεται. Είναι τόσο μαλακό και τόσο ωραίο που την ώρα που χτυπάει τώρα το φαγκρόπουλο, τι κάνει, το καλάμι δίνει και γίνεται αυτό το πράγμα. Και βλέπεις, δηλαδή η διαφορά ήταν τραγική. Με το μεν καλάμι, με το που μάζευα, ένιωθα ένα μπαπ και τίποτα ξανά, και με το άλλο καλάμι μάζευα και ένιωθες μπαπ και το έπαιρνες. Δηλαδή δεν ένιωθε κόντρα και επέμενε εκεί να του τυχώνει. Και το έπαιρνες το ψάρι. Αυτή είναι η διαφορά λοιπόν, καταλάβες. Και φυσικά, ποια είναι η διαφορά, όταν έχεις ένα νήμα πάνω που είναι ασύλληπτα λεπτό και σου κάτσει ένα καλό ψάρι, υδρώνεις περισσότερο από ό,τι με το slow. Πόσα κιλά ήταν το φάκελο το μεγάλο? Πόσο? 11. Τι παραμάλλον ήτανε? Ωραία, άλλο ψάρι έπαιζε στη ζωή σου. Τα έχει ρημάξει. Λοιπόν, τώρα με 30 παράμαλλο 11 κιλά ψάρι είναι πολύ. Πόση ώρα έκανες? Μισή ώρα. Καταλάβατε. Ουσιαστικά εγώ σας υπογράφω, το ψάρι αυτό δεν είχε καταλάβει τι έγινε, γιατί το αγκίστρι, πολύ μικρό, το είχε φάει από χείλη, πήγαινε έλα, μέχρι να το βάζει, εντάξει, παίρνει χρόνο. Όμως, αν ήταν πιο γρήγορο το καλάμι, θα τα είχε κόψει όλα. Είναι δηλαδή πολύ. Αν ασχοληθείτε, απλά αυτό είναι ένα ωραίο ψάρεμα για όπου έχει κόκκινα αρκετά, σκαθάρια, τσαουσάκια, φαγκρόπουλα. Αυτά. Πόσα μέτρα, κύριε Μάρκο? Από τα 50 μέτρα δουλεύει. Απλά βάζεις μικρό, βάζεις τα 50 γραμμάρια κεφαλή. Θα το φέρει ο Γιώργος από ό,τι μου έχει πει. Μισό λεπτό, πες μου εσύ. Όχι, με τίποτα. Καταρχήν, αν βάλεις τόσο λεπτά εργαλεία και κάνεις βολή, έστω και με 50 γραμμάρια, έχουν τελειώσει όλα πριν κάνεις βολή. Τα όλα μένουν πίσω θα μείνουν. Μόνο από βάρκα. Δεν σε νοιάζει, θες ένα καλό μηχανάκι. Εδώ, όχι, θέλει περιστροφικό τυμπάνο. Θες πολύ καλά φρένα. Πάρα πολύ καλά. Αυτό θες. Δεν σε νοιάζει η ταχύτητα τόσο, μπορεί να είναι και αργό. Δεν είναι να έχει 90 εκατοστά που λέγαμε και αυτά. Γιατί και άμα δεις και τα βιντεάκια, όπως το δεις και εγώ πώς το δουλεύω στο βίντεο, μαζεύω αργά. Δεν μαζεύω γρήγορα. Αργά. Δεν θέλει μεγάλη ταχύτητα. Μια χαρά, θα το δεις. Θα το δεις και θα καταλάβεις. Δεν το κρατάς. Αυτό συνέχεια κατεβαίνει, ανεβάζεις. Ρίχνεις άκυρα. Όχι. Ποια άκυρα? Τα γρίψεις όλα κάπου. Πάρα πολλά με αυτό που πας σε ένα φάγκο στα 140 μέτρα, έρχεται να σηκώνεις ψάρια. Καταλαβαίνεις. Άλλη ερώτηση. Όχι. Γι' αυτό ακριβώς, άμα δεις είναι φτιαγμένο, άμα το δεις, δεν έχει πάχος, οπότε δεν περιστρέφει. Κατεβαίνει πολύ όμορφο. Free slide λέγεται. Free slide. Πόσο μήκος το παράμετρο? Γύρω στα 2 μέτρα. Είναι υπεράρκετο.
25-30 το πολύ, 25 με 30, όχι κάτω από 25, όχι πάνω από 30. Εγώ βλέπω 28 και ό,τι γίνει. Άμα είναι λάδι η θάλασσα και τα ψάρια μην είναι πολύ, θα βάλω 25. Μπορεί να έχει 30 και να μην τρώνε και να βάλει 25 και να μην να τρώνε. Είναι δυνατόν. Είναι όμως γιατί με το 25 κατεβαίνει πιο φυσικά η κούτα. Με το 30 είναι πιο σκληρή. Φλωροκάρμπον, μόνο φλωροκάρμπον. Και καλή φλωροκάρμπον, όχι σκληρή. Θέλει, είναι το, ενώ αγαπάω τη σκληρή. Ναι, γιατί. Τι θες για το έχεις στριβές, όχι πλέον για να είναι διάφανη όχι. Να δέχεις στριβές, καταλαβαίνεις. Αυτό. Μην ξεστείς τα δόντια. Είναι πολύ λεπτό το τέτοιο, ρε. Αφού πατώσει συνεχόμενες κινησούτες μόνο. Οφτές. Το ξαναπρίνεις, ξαναπατώνει και ξανά σιγά. Έλα. Είναι ήδη το ψάρι, ναι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Συνήθως, ειδικά άμα με το που φτάσουμε πάνω από τον τόπο και τα ψάρια είναι από κάτω και είναι ακόμα απονήρευτα, συνήθως το slow το δίνει το ψάρι στο πρώτο κατέβασμα. Δηλαδή, οι πιθανότητες να το πάρουμε πριν πατώσουμε είναι. Γι' αυτό και θέλει να είμαστε έτοιμοι στο τέλειωμα να το στηρίξουμε.